Ευχαριστούμε και εμείς. Λοιπόν, να παρουσιάσουμε σε αυτό το σημείο μια, θα σας έλεγα τώρα, μια ξεχωριστή κυρία με την έννοια ότι δεν. Ναι, είμαστε όλοι εκπλήξεις εμείς. Δεν τη γνωρίζουμε και είναι η κυρία Βενετία Κουσία. Βέβαια τώρα θα σας πούμε τώρα, η αλήθεια είναι ότι δεν τη συναντάμε εύκολα και είναι και ένα επάγγελμα το οποίο ασκεί, είναι διευθύνων σύμβουλος μιας εταιρείας της Manpower που αξιολογεί στελέχη. Ανάμεσα στα άλλα. Δεν ξέρουμε ούτε την εταιρεία σας ξέρουμε, αλλά περισσότερο μας έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ο τρόπος της δουλειάς σας, αλλά και σας καλέσαμε για να μας πείτε πώς μπορεί να γίνει αυτή η αξιολόγηση, ας πούμε, στο δημόσιο τομέα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε καταρχήν, γιατί αξίζει να μάθει ο κόσμος, φαντάζομαι, και η Manpower Group τι κάνει σε 82 χώρες. Δηλαδή να το καταλάβει ότι δεν είναι πολυεθνική εταιρεία. Αλλά τώρα μην κάνουμε διαφήμιση. Όχι. Και να πω ότι η αξιολόγηση στο δημόσιο, αυτό εννοώ, δεν ήρθα για να κάνω διαφήμιση. Ήρθα για να πω ότι, το είπα και όταν με καλέσατε, η αξιολόγηση δεν είναι αυτός σκοπός. Και δεν μπορεί να ληφθεί σαν ένα μέτρο ad hoc. Η αξιολόγηση των εργαζομένων αρχίζει από τη στιγμή που πριν τους προσλάβουμε, για να δούμε αν ταιριάζουν στις θέσεις τους. Εμείς είναι πρωτόγνωρο αυτό που ζούμε εδώ, γιατί σας το λέω, στον ιδιωτικό τομέα μπορεί να το ξέρουμε. Στο δημόσιο τομέα είναι η πρώτη φορά που μπαίνουν σε τέτοιες διαδικασίες. Υποτίθεται ότι αξιολογούνται οι εργαζόμενοι. Ναι. Θα μας δώσετε δυνατότητα να πάμε σε ένα διάλειμμα για να έχουμε όλο το χρόνο μετά. Βέβαια. Να μας πείτε πώς γίνονται όλα αυτά τα πράγματα και πώς συμπεριφέρονται οι εργαζόμενοι. Λοιπόν, εδώ είμαστε με την κυρία Βενετία Κουσία. Ξαναλέμε ότι η κυρία Βενετία Κουσία είναι διευθύνουσα σύμβουλος μιας εταιρείας, η οποία ο στόχος της και η παρουσία της εδώ είναι να μας εξηγήσει επακριβώς τι σημαίνει ότι πάμε στο δημόσιο τομέα και προχωράμε σε αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων. Πώς μπορεί να γίνει αυτό, κυρία Κουσία? Νομίζω ότι η αξιολόγηση... Μας το είχε πει και ο κύριος Μόσχαλος την περασμένη Κυριακή, ότι υπάρχει πιθανότητα να υπάρξουν και ιδιωτικές εταιρείες οι οποίες θα κρίνουν και θα αξιολογήσουν ποιοι θα πάνε σε εφεδρεία και ποιοι όχι, ακριβώς για να μην λένε ότι υπάρχουν διάφορα ζητήματα μικροπολιτικά και ρουσφέτια. Και βέβαια η αλήθεια είναι ότι εσείς έχετε κάνει αξιολόγηση εταιρεία σας στο εξωτερικό. Εδώ είναι πρωτόγνωρο αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, οι αξιολογήσεις στον ιδιωτικό τομέα και στους ιδιωτικούς υπαλλήλους ξεκινάνε πριν καν προσληφθούν. Διότι οι εταιρείες έχουν κάποια οργανογράμματα τα οποία και αλλάζουν ανάλογα με τις συνθήκες στην αγορά. Δεν είναι ότι το έφτιαξαν πριν από 100 χρόνια και αυτά συνεχίζουν. Διότι το ζητούμενο είναι να έχουν τα κατάλληλα στελέχη σε όποια βαθμίδα προκειμένου να πάνε μπροστά. Άρα είτε θέλουν να προσλάβουν κάποιους, είτε θέλουν να προωθήσουν κάποιους, είτε θέλουν να κρατήσουν κάποιους, γίνονται συνεχώς αξιολογήσεις μέσα στις ιδιωτικές εταιρείες. Στις δημόσιες τώρα τι γίνεται? Στις δημόσιες εταιρείες φαντάζομαι ότι εφόσον πάμε μπροστά θα θέλουν να ακολουθήσουν τέτοια μοντέλα, διότι ο ανταγωνισμός είναι πάρα πολύ μεγάλος. Οι αξιολογήσεις αυτές έχουν χοντρικά, να το πω για να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές, 4 κομμάτια που αξιολογούν, παρόλο που είναι πάρα πολύ δύσκολο 100% να αξιολογήσεις έναν άνθρωπο. Λαμβάνεις υπόψη σου και τα τυπικά προσόντα και την εργασιακή εμπειρία και την προσωπικότητα σε σχέση με τη θέση που πρέπει να εξυπηρετήσει. Δηλαδή αν ένας άνθρωπος είναι στην εξυπηρέτηση του κοινού ή σηκώνει τηλέφωνα ή είναι στην υποδοχή, δεν μπορεί να μην έχει διαπροσωπικά χαρακτηριστικά και καλά επικοινωνιακά χαρακτηριστικά, να είναι ένας άνθρωπος που δεν του αρέσει να επικοινωνεί. Το αντίθετο, όταν είναι άνθρωποι που είναι σε λογιστήρια ή σε θέσεις που χρειάζεται προσήλωση και προσήλωση στο καθήκον και προσοχή στη λεπτομέρεια και οργανωτικότητα. Αυτά είναι λίγο γενικά. Όχι, δεν είναι καθόλου γενικά. Να πάμε στα ειδικά. Δηλαδή θα υπάρξει μια ιδιωτική εταιρεία, ένα λεπτό, που θα πάει, ας πούμε, και θα μπει μέσα σε μια ΔΕΚΟ. Λέω ένα παράδειγμα. Ναι. Θα πάει στην ΕΡΤ. Καλά το λέω την ΕΡΤ. Είναι μία από τις εταιρείες. Μία από τις εταιρείες, σε μια άλλη. Και θα αξιολογήσει και θα πει, θα κάνει ραντεβού, θα βάλει τα τυπικά προσόντα. Θα βάλει μετά και interview και αυτά τα οποία λέτε και θα πει ένα λεπτό. Και τα interview είναι απλοϊκό πολύ. Ναι. Και έχει... Έλα να καταλάβω. Και μετά θα μιλήσετε και θα δείτε πώς θα αξιολογήσετε σαν κάνω εγώ ή όχι. Δεν πρέπει να έχετε μια γνώση. Καταρχήν πρέπει να ξέρουμε το οργανόγραμμα του κάθε οργανισμού και τις θέσεις. Όταν λέμε οργανόγραμμα, όχι ότι έχει πρόεδρο, διοικητικό συμβούλιο και 5 διευθύνσεις και πώς ονομάζονται. Ποιο είναι το αποτέλεσμα που περιμένουμε από αυτόν τον οργανισμό? Γιατί υπάρχουν και πολλές
έτσι αλληλοσυγκρουόμενες υπηρεσίες σε διάφορους οργανισμούς ή επάλληλες, εν πάση περιπτώσει. Πρέπει να ξέρουμε λοιπόν πάρα πολύ καλά τον οργανισμό, αν υποθέσουμε ότι θα τους αξιολογήσουμε για το συγκεκριμένο οργανισμό. Μισό λεπτό, γιατί μπορεί να πρέπει να τους αξιολογήσουμε γενικά. Στα ειδικά είναι. Πώς θα κρίνετε αν εγώ είμαι καλός δημοσιογράφος στην ΕΡΤ? Δεν θα κρίνουμε αν είστε. Ένα λεπτό, ακούστε με λίγο. Και θα πείτε, ο κύριος Ανωστάκης δεν κάνει, ο κύριος Χαζαπόπουλος κάνει. Παράδειγμα λέω. Δεν είναι. Τα προφίλ που σας είπα, εκτός από τα τυπικά προσόντα και τις εμπειρίες που έχουμε συνηθίσει να λέμε ότι επειδή έχει πτυχίο και εμπειρία κάνει βάλτον, είναι πάρα πολύ σημαντικά τα διαπροσωπικά. Αυτά τα διαπροσωπικά και οι νοημοσύνες του καθενός, που είναι 7. Τι 7? Είναι διαφορετικές νοημοσύνες του ανθρώπου, σύμφωνα με την ψυχολογία και τον Γκάρνερ, και προχθές πάλι τον αναφέρανε σε κάποιο έγκριτο περιοδικό. Υπάρχουν τεστ με τα οποία δεν αξιολογούν, απλώς σκιαγραφούν ο καθένας την προσωπικότητα, την επαγγελματική και το τι μπορεί να κάνει αναθέσει. Τα κέντρα αξιολόγησης, όπως τα λέμε, διότι από πολλές μεριές κοιτάμε τον κάθε άνθρωπο και πολλοί σύμβουλοι, δεν τον αξιολογεί ένα σε ένα interview και τελείωσε, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ υποκειμενικό όταν δεν ξέρεις τα υπόλοιπα. Τα οποία πριν αξιολογούνται είναι τα περισσότερα web-based, δηλαδή μπορούν να γίνουν από το διαδίκτυο για να γίνουν σε μεγάλες σε μεγάλη έκταση, να τα παίρνουν παράλληλα. Δεν είναι τεστ γνωστικών αντικειμένων. Αυτό είναι. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Και έτσι σκιαγραφούνται οι προσωπικότητες με βάση μήτρες. Σωστό. Κυρία Κουσία, να σας ρωτήσω κάτι. Πώς μπορείτε να κρίνετε, ας πούμε, 2 υπαλλήλους οι οποίοι έχουν τελειώσει πανεπιστήμιο, έχουν σχετικά τα ίδια τυπικά προσόντα. Έχουν τελειώσει πανεπιστήμιο, έχουν ένα μεταπτυχιακό ή μόνο πανεπιστήμιο, είναι σε μια θέση ή είναι, ξέρω, σε μια υπηρεσία. Πώς μπορείτε να αξιολογήσετε ότι κάποιος πρέπει να φύγει ή κάποιος να μην φύγει, την απόδοσή του? Λοιπόν, καταρχήν εμείς δεν αξιολογούμε αποδόσεις. Δεν αξιολογούμε αποδόσεις. Τις αποδόσεις αξιολογούν οι προϊστάμενοι. Εμείς φτιάχνουμε τα προφίλ των ανθρώπων με βάση μήτρες. Σε αυτή την αξιολόγηση, αν ήταν η ιδιωτική εταιρεία, παίζει ρόλο και ο προϊστάμενος και τα references, η άποψή του προηγούμενου προϊσταμένου ή του νυν, εξαρτάται αν είναι για πρόθεση ή για πρόσληψη. Την τελευταία λέξη. Στο δημόσιο δεν είναι έτσι τα πράγματα. Στο δημόσιο, οι αξιολογήσεις με τους προϊσταμένους συνήθως βάζουν τους υψηλότερους βαθμούς. Βάζουν τους υψηλότερους βαθμούς γιατί το θεωρούσαν ότι είναι και ντροπή να σου δώσω και ένα ειλικρινές feedback, ας πούμε. Και αυτό είναι και ένα γενικότερο θέμα. Ναι. Αλλά εάν μπουν τέτοιες εταιρείες σαν και εμάς, που χρειάζεται ένας αρκετά μεγάλος χρόνος, έτσι, αυτό δεν γίνεται σε ένα μήνα και σε 2. Όχι, οι 2 μαζί. Ναι, το πόσος χρόνος χρειάζεται εξαρτάται από το πόσοι άνθρωποι είναι για να βάλουν. 30.000, ας πούμε. 30.000. Αυτοί θέλουν πολλά στελέχη από πίσω για να αξιολογηθούν. Δεν θα πάνε η εταιρεία, προφανώς θα πάνε πολλά. Δεν είναι μία η εταιρεία, ούτε όλες όσες υπάρχουν αυτή τη στιγμή φτάνουν για να αξιολογήσουν σε 2 μήνες για να είναι σωστή αξιολόγηση. Δηλαδή, σε έναν οργανισμό, να σας πω κάτι, σε έναν οργανισμό που έχει 3.500 υπαλλήλους και πρέπει να φύγουν από εκεί οι 350, το 10%. Αυτό το 10% θα γίνει με κοινωνικά κριτήρια, από ό,τι άκουσα. Τι εννοείται, κάποιοι που θα βγουν στη σύνταξη. Όχι, δεν θα επισέλθουν εταιρείες. Όχι, αυτό είναι το πρώτο στάδιο. Μετά θα υπάρχει και δεύτερο στάδιο. Το δεύτερο στάδιο υποτίθεται ότι θα είναι ότι ξέρετε, κοινωνικά κριτήρια. Εγώ άκουσα στις εφημερίδες ότι αυτός που είναι κοντύτερα στη σύνταξη θα το βγάλουν, ας πούμε, όποιος είναι για τη σύνταξη. Ναι, δεν παρεμβαίνουμε εμείς, δεν ξέρω. Να κάνουμε κατάταξη, τέτοια πράγματα. Ναι. Όσοι είναι εύκολοι. Κατάταξη όχι, αφού θα φύγει μετά. Όχι, ρε παιδί μου, μπορεί κάποιος, ας πούμε, να θέλει να συνταξιοδοτηθεί ή κάποιος να θέλει 3 χρόνια να συνταξιοδοτηθεί. Όσοι είναι πάνω από 55-57 ετών. Πάντως δεν άκουσα ότι παρεμβαίνουν στο 10%. Όχι, οι εταιρείες αξιολόγησης θα πάνε στο τρίτο στάδιο. Ναι. Δηλαδή θα φύγουν από τις 200.000 πρώτα ή 20.000 και μετά θα πάνε αυτές οι εταιρείες να αξιολογήσουν αν υπάρχει πλεονάσμα προσωπικό. Δεν μου απαντήσατε όμως. Πώς 2 άνθρωποι σε μια υπηρεσία υπάρχει ένας ο οποίος. Λοιπόν, υπάρχει ένας ο οποίος ανάλογα λοιπόν. Για την απόδοση σας λέω. Γιατί υπάρχουν υπάλληλοι. Η απόδοση δεν αξιολογείται από μένα, ναι, αφού δεν είμαι παρούσα. Μπορώ να αξιολογήσω την απόδοση. Άρα εσείς τι θα αξιολογήσετε? Είπα και προηγουμένως ότι εμείς αξιολογούμε το προφίλ και δίνουμε το προφίλ, γι' αυτό το προφίλ είναι αντικειμενικό, χωρίς να ξέρουμε πολλές φορές, και στις αξιολογίες που κάνουμε ποτέ δεν λέμε θα πας σε εκείνη την εταιρεία κτλ.
Έρχεται ο άνθρωπος και λέει: θέλω να βρω δουλειά, φερρυπίν, έτσι. Ή έρχεται η εταιρεία και λέει: έχω αυτούς τους 5 ή τους 10, θέλω 2 από αυτούς να τους κάνω προϊσταμένους. Αξιολογήστε τους. Βάζουμε λοιπόν κάτω ποια θέση είναι, βάζουμε όλα αυτά τα κομμάτια που σας είπαμε και τέστα τα είπαμε αυτά. Λοιπόν, και βγάζουμε ένα προφίλ με μία μήτρα και λέμε: ο κύριος Χασαπόπουλος το μήτρα το έχετε πει 3-4 φορές. Τι είναι αυτό? Η μήτρα είναι ένα πράγμα. Είναι μία κατάταξη, για να την καταλάβουμε καλά, που λέμε σε τι πράγματα τον αξιολογούμε τον άνθρωπο. Παίρνει μία βαθμολογία. Τι μπορεί να μαθευτεί. Τι μπορεί να μαθευτεί. Εδώ είναι ένα σημαντικό πράγμα. Γιατί έχετε εντάξει μέσα σε αυτό από ποιο κόμμα προέρχεται αυτός? Γιατί εδώ στο δημόσιο θα έχετε να δείσετε ένα. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει. Ίσα-ίσα που η διαφορετικότητα για μας είναι υγεία. Θα έχετε ένα πράσινο, ας πούμε, ένα γαλάζιο, ένα κόκκινο. Γιατί πόσο όχι. Ο καλός ηγέτης είναι αυτός που μπορεί να διαχειριστεί τη διαφορετικότητα και να πάει ψηλά. Όσο είναι ομοιογενείς οι ομάδες, το αποτέλεσμα που μπορούν να φτάσουν είναι συγκεκριμένο. Όταν οι ομάδες είναι ανομοιογενείς, αλλά γνωρίζεις να τις διαχειριστείς καλά, τότε έχεις και ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Ο κόσμος είναι όμορφος γιατί είμαστε διαφορετικοί τώρα, λέτε. Και να σας πω, αν κάποιος, ας πούμε, είναι συνδικαλιστής και έχει μία δράση, ας πούμε, συνδικαλιστική, θα το λάβετε υπόψη? Εγώ δεν το γνωρίζω αυτό. Η επαγγελματική. Τον κύριο Φωτόπουλο το γνωρίζουμε όλοι. Εγώ δεν το γνωρίζω. Άμα έρθει. Δεν ξέρω. Σου είπα εγώ θα αξιολογηθεί ο Φωτόπουλος. Η κυρία Κουσία θα πάρει μπροστά της, ας πούμε, 10 ονόματα. 10 ονόματα. Δεν έχει, είναι απρόσωπο. Τώρα δεν μας ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα. Να σας πω, τι να κάνετε εσείς τώρα, κυρία Κουσία? Δεν θα τα πείτε ένα τηλέφωνο. Κάτσε ρε Ιορδάνη. Περίμενε λίγο. Γιατί το έχουμε ρίξει πολύ σοβαρό, να πούμε. Δεν θα πέσουν τα τηλέφωνα στην κυρία Κουσία? Δεν τους πούν κυρία Κουσία. Την κυρία Κουσία δεν την πληρώνει κανένα κόμμα. Η κυβέρνηση όμως πληρώνει. Δεν ξέρω. Όχι, αν μπείτε στο. Αν μπούμε, θα έχουμε ένα ποσό, θα το έχουμε πάρει με διαγωνισμό. Δεν μιλάω τώρα. Θα σας το ρωτήσουμε αλλιώς. Μια στιγμή, να το ρωτήσουμε αλλιώς. Αυτή η εταιρεία που μας είπατε που είσαστε εσείς στο εξωτερικό κάνει αξιολογήσεις στο δημόσιο τομέα? Παντού. Ναι, όχι, στο εξωτερικό, σε άλλες χώρες. Ναι. Εκεί πώς αξιολογούνται, ας πούμε, στο δημόσιο τομέα, στο εξωτερικό? Το ίδιο ποια είναι η πρακτική? Που σας είπα, η πρακτική είναι ίσα-ίσα και τώρα με την περίοδο της. Μπορείτε να έρθετε από τις εγκαταστάσεις μας να κάνουμε μια αξιολόγηση του προφίλ σας για να έχετε ιδέα να. Θα τα σπάσουμε τα κοτέρ, κυρία. Θα τα σπάσουμε τα κοτέρ, αφήστε τα. Μισό λεπτό, διότι κάνετε ένα λάθος. Πάτε με το γνωστικό αντικείμενο, καλύτερος ή χειρότερος. Εδώ είναι προφίλ. Λοιπόν, στο εξωτερικό βγαίνει ένας διαγωνισμός και λέει ότι θέλουμε αυτούς τους νέους κυρίως που έχουμε τεράστιο ανεργία. Όχι στην πρόσληψη, λέει ο Γιορτάν. Λέει σε αυτούς που είναι ήδη μέσα. Πάτε σε μια υπηρεσία με τα ίδια κριτήρια που σας εξήγησα. Εδώ έχουμε το ΑΣΕΠ, γι' αυτό σας το λέω. Η πρόσληψη είναι με το ΑΣΕΠ. Ναι, η πρόσληψη με το ΑΣΕΠ δεν αξιολογεί τίποτα από όλα αυτά που είπα εγώ. Η πρόσληψη με το ΑΣΕΠ βάζει μόρια αν έχεις τελειώσει το πανεπιστήμιο, αν είσαι πολύτεκνος, αν δεν ξέρω τι κτλ. Πήγε να κάνει και συνεντεύξεις. Ναι, οι συνεντεύξεις από μόνες τους. Έπεσαν τα τηλέφωνα. Οι συνεντεύξεις από μόνες τους δεν είναι πανάκια. Εγώ δεν σας είπα ότι ο ΑΣΕΠ δεν ξέρει να κάνει συνεντεύξεις και τις κάνουμε εμείς. Δεν το έθιξα καθόλου. Τώρα, αν πέφτουν τα τηλέφωνα στον ΑΣΕΠ και τα τηλέφωνα είναι ότι θα πάρεις αυτόν και τα λοιπά, μπορεί να τον πάρουν και χωρίς συνεντεύξεις με τον ΑΣΕΠ. Όχι, στον ΑΣΕΠ δεν πέφτουν τηλέφωνα. Λοιπόν, και γι' αυτό δεν έχει και συνεντεύξεις. Ναι. Είχε και βγήκανε. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν λέω ο ΑΣΕΠ κάνει καλά, εμείς κάνουμε καλύτερα. Εκεί ήταν άλλο το πρόβλημα. Δεν λέω αυτό. Στην αξιοκρατία για να μην ξεπερνιέται ο ένας φάκελος με τον άλλον. Ναι, λέγανε ότι και η συνέντευξη τότε είχε μεγαλύτερο βάρος, ας πούμε, από τα. Και πρέπει να έχει. Η προσωπικότητα ενός ανθρώπου εξαρτάται από πάρα πολλά θέματα και στην ψυχολογία και σε αυτές τις επιστήμες που εμείς έχουμε, εν πάση περιπτώσει είναι η δουλειά μας. Μέχρι 70-75% μπορείς να πεις ότι αυτόν τον άνθρωπο, το προφίλ του που έκανα, αύριο θα κάνει τα ίδια και τον έχω καταλάβει. Δεν μπορείς να πεις το 100%. Σωστό. Και προσφέρει ένα 30%. Για να γυρίσουμε στα δικά μας τώρα, στα καθημερινά, στα ζωτιά. Μια σειρά από εταιρείες, κατά πώς είπε ο κύριος Μόσχαλος την περασμένη Κυριακή, θα κληθούν για να κρίνουν, να αξιολογήσουν, είπε ο κύριος Μόσχαλος, να αξιολογήσουν κατά πόσον την τελική απόφαση την παίρνει πάντοτε ο
ο εργοδότης, ας το πούμε, αυτός που τους έχει. Εμείς θα δώσουμε μια κατάταξη. Εμείς θα δώσουμε μια κατάταξη. Κάτι άλλο. Διότι και στα ΑΕΗ αξιολογούνται, αλλά μπαίνουν και με μείον. Ναι. Κυρία Κουσία, στον τρίτο βαθμό μπορεί να γίνει αξιολόγηση ότι αυτή η εταιρεία έχει πλεονάζον προσωπικό? Από εμάς όχι. Όχι. Δεν είμαστε εμείς που θα πούμε πόσοι πρέπει. Δεν μας ρωτάνε ποτέ πόσους λες εσύ. Εάν κάνουμε re-engineering, δηλαδή αν μας τι σημαίνει re-engineering? Να μας δώσουν την υπάρχουσα κατάσταση και οργανόγραμμα και δουλειές που πρέπει να γίνουν και το αποτέλεσμα που πρέπει να βγάλει αυτός ο οργανισμός. Άμα ξαναγεί δηλαδή καινούργιους ανθρώπους. Καινούριο στήσιμο. Καινούριο στήσιμο. Να γίνει καινούριο στήσιμο. Διότι το ζητούμενο εδώ, αν μου επιτρέπετε, δεν είναι να κόβουμε ανθρώπους. Όταν λέμε, και από τις ιδιωτικές επιχειρήσεις το ίδιο λέμε, ναι μεν στο ελληνικό δημόσιο περίπου το 60%, 59% είναι δαπάνες προσωπικού, έναντι 47% που είναι στις ευρωπαϊκές χώρες ο μέσος όρος. Κατά τον ΩΣΑ. Κατά τη Eurostat πώς είναι? Κατά τη Eurostat δεν ξέρω, του ΩΣΑ το διάβασα εχθές, γι' αυτό το λέω. Αλλά το ζητούμενο είναι οι υπόλοιπες δαπάνες πού είναι και πώς πρέπει να κοπούν, διότι αν θεωρείς ότι το ανθρώπινο δυναμικό σου είναι επένδυση και έχει αξία, δεν το θεωρείς κόστος. Άρα αυτό που λέει, ένα λεπτό, για να μην φεύγουμε στα γενικά, εμείς το ενδιαφέρον στα γενικά. Βέβαια, αυτό που λέει η κυβέρνηση, ότι οι ιδιωτικές εταιρείες θα κάνουν αξιολόγηση, δεν ισχύει. Η αξιολόγηση την εννοεί ότι θα βάλουμε το προφίλ με στη μήτρα. Το προφίλ με στη μήτρα και θα βγάλει κάποια βαθμολογία. Και θα βγάλει κάποια βαθμολογία. Από εκεί και πέρα τι θα τους κάνει, με ποιους θα πάρει, είναι όπως και στις εξετάσεις. Όταν φτάσει σε ένα σημείο να λέει ότι υπάρχει πλεονάζον προσωπικό 10.000, 20.000 ή σε μια εταιρεία 300 άτομα, μπορεί να έχουν κάνει το οργανόγραμμά τους, μπορεί να ζητήσει και τη βοήθεια ποιοι να μείνουν και ποιοι να φύγουν. Εντάξει, θα το δούμε τότε. Θα δούμε ποιοι ταιριάζουν και ποιοι δεν ταιριάζουν σε μια εταιρεία για να πάει μπροστά σε έναν οργανισμό. Πρέπει να ξέρεις ποιοι ταιριάζουν. Δεν είναι ποιοι είναι οι καλύτεροι. Πάμε στα γενικά, πάτε κυρία Κουσία, συνεχώς. Σας παρακαλώ πολύ να μείνουμε στα ειδικά. Χαμογελάτε, αλλά εμείς καιγόμαστε εδώ. Πείτε μου, μπορεί. Άλλοι καίγονται. Γιατί εμείς δεν καιγόμαστε? Εμείς έχουμε καεί και έχουμε τσουρουφλιστεί. Άρα το μάθαμε, σαν τον Βάτραχο. Και όπως είπα και ένας εδώ πολύ σωστός τηλεθεατής και το είπα το πρωί, αλλά εγώ λέει ξέχασα. Εμείς του ιδιωτικού τομέα είμαστε αόρατοι. Το είδα. Λοιπόν, γιατί γκρινιάζετε εσείς του δημοσίου μόνο? Δεν γκρινιάζουμε εμείς. Εμείς το δημοσίου. Είδατε ότι έχετε καεί. Έχουμε καεί ως ιδιωτικοί υπάλληλοι. Έχουμε καεί ως Έλληνες. Έχουμε καεί ως Έλληνες, ναι. Να σας πω, τώρα αυτό είναι το ένα κομμάτι που κάνετε, το προφίλ, τα τεστ κτλ. Δύσκολες δουλειές σας έχουν φωνάξει να κάνετε? Δηλαδή, ας πούμε, να απολύσετε κόσμο? Εμείς θα πάμε να απολύσουμε? Αυτό σας λέω. Όχι βέβαια. Μα πώς θα πάω εγώ να απολύσω το δικό σας κόσμο? Σε μια εταιρεία. Σε μια εταιρεία όταν θέλει να απολύσει. Γιατί στο εξωτερικό υπάρχουν, ας πούμε, εταιρείες οι οποίες πηγαίνουν και ανακοινώνουν και τις απολύσεις. Όχι, μισό λεπτό. Εμείς βοηθάμε στις εταιρείες που έχουν απολύσει κόσμο και το κάνουμε αυτό, που απολύουν κόσμο. Δεν ανακοινώνω εγώ, δεν φεύγει ο εργοδότης να πάω εγώ να τον αντικαταστήσω. Και αναλαμβάνουμε αυτόν τον κόσμο και τον επανατοποθετούμε στην αγορά εργασίας μετά από συμβουλευτική. Αυτό επίσης είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που κάνουμε με τις δημόσιες εταιρείες στο εξωτερικό. Αυτό έχει ανάγκη φερειπίν ο ελληνικός ΟΑΕΔ εδώ και προσπαθούμε να βρούμε προγράμματα, το γνωρίζει και ο ίδιος και προσπαθούμε να δούμε πώς να το κάνουμε, διότι υπάρχει μια μεγάλη στρατιά ανέργων, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, που πρέπει καταρχήν να τους στηρίξουμε, να παραμείνουν μαχητικοί και σωστά αναζητώντας το επόμενο βήμα. Και να επανατοποθετηθούν, ας πούμε, σωστά μέσα στην αγορά εργασίας. Και γιατί το ζητούμενο, έχουμε μια δύσκολη κατάσταση. Το ζητούμενο είναι όσο το δυνατόν να είναι μικρότερη η διάρκεια. Και να υπάρχει και κοινωνική συνοχή. Να μην υπάρχει αυτοματισμός. Θέλω να τα λέτε εσείς αυτά, διότι έχετε μια λεπτή θέση τώρα. Λένε, ας πούμε, από την κυβέρνηση ότι εσείς θα πατάνε τον μπαλάκι σε εσάς. Και εσείς λέτε ότι εμείς δεν έχουμε καμία σχέση, κύριε. Να σας πω, για μένα το 2011 και 2012 και τα λοιπά πρέπει να είναι έτη συνεργασίας μεταξύ ιδιωτικού και δημόσιου. Δεν είναι έτη ο ένας να δείχνει το δάχτυλο στον άλλον. Δεν είναι χρονιές τέτοιες. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καθίστε λίγο και θα προχωρήσουμε. Να καλημερίσουμε. Έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή την κυρία Κατερίνα Κοσκινά.